Γι' αυτό εδώ είναι ότι απέμεινα από αυτό το υπέροχο δάσος. Δεν είναι πολύ όμορφο, παιδιά? Ναι! Έτσι, Διονύση μου, τα παιδιά πρέπει να είναι ελεύθερα. Μόνο έτσι θα μάθουν τη ζωή και τη φύση. Καλά, δεν χρειάζεται να τη μάθουν πολύ και γίνουν παραφύση. Γιατί, Σπύρο, ωραία είναι η φύση, σας τη μάθουν. Καλά. Αυτά περί φύση θα τα πούμε εμείς αργότερα. Α, φύση! Έλα, Σπύρο, πάμε μπροστά εμείς. Γιατί, γιατί είμαστε άντρες. Τώρα δεν ξέρω τι είσαι για τη φύση. Άντε, προχωρά. Προχωρά, θα δούμε τι είστε. Φίφη, μπορεί να σου μιλήσω λίγο? Κωνσταντίνα, μας αφήνεις για λίγο? Όχι. Μας αφήνεις για λίγο? Μα καλά, ρε Φίφη. Κουβάλισες όλη την οικογένεια μαζί σου? Όχι, λείπει η γιαγιά μου. Ελπίζω μόνο να μην κοιμηθείτε όλοι μαζί το βράδυ. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Και με το που με βλέπει, παθαίνει σοκ. Τη λέω, εντάξει, εγώ συνηθισμένο σε αυτά. Τη λέω, γιατί το πάθει αυτό το σοκ? Μου λέει, πρώτη φορά έτσι μ' αρέσει τόσο μηνιών άντρα. Μπα, όταν δεν έρχεται αφεντικό, στέλνει το γιο του. Για Φώτη, βάλε μια μπύρα. Θέλω ταυτότητα ότι έκλεισε στα 18, αλλιώς δεν έχει. Ούτε άμα πληρώσω. Ούτε. Τι έγινε, ρε? Τι να γίνει, ρε φίλε? Όλο το βράδυ παίζαμε και στην παράταση τίποτα και στο ξαφνικό θανάτο κάνεις. Τι κάνετε, ρε? Μονομαχίες με ηλεκτρονικά. Τι είναι αυτά, ρε? Τι ξενέρω τα πράγματα είναι αυτά? Ρε, βγείτε να χτυπήσετε κανένα κοριτσάκι. Ελάτε, σας παρακαλώ. Το θέμα δεν είναι ποιος θα κερδίσει. Αλλά. Αλλά ότι η Αφρούλα δεν θέλει να ξαναδεί ούτε εσένα ούτε το Μιχάλη. Είμαστε κι εμείς εδώ. Όλο με χλεχλέδες, μπάφια στο κορίτσι. Καιρός να γνωρίσει ένα πραγματικό άντρα. Ναι, στο θέμα μας τώρα. Εγώ τι θα κάνω? Τώρα εμένα ρωτάς. Εγώ τα έχω κάνει κατά. Ρε παιδιά, ακούστε εδώ πέρα και έναν άνθρωπο που έχει 5-10 εμπειρίες παραπάνω. Οι γυναίκες θέλουν ξυπνάδες. Δηλαδή, όταν την ξαναδείς, μην της πεις τίποτα. Αδιάφορος. Πέτα της και ένα, μην ξαναπάρεις τηλέφωνο για να το σηκώσω και εξαφανίσω. Λες, ε? Τι μαλακίες κάθομαι και ακούω. Θα τη ζητήσεις ένα συγγνώμη. Εν ψυχρό. Εν ψυχρό, μια συγγνώμη πάντα πιάνει. Εσύ τότε γιατί δεν ζήτησες από την Εύα? Υπάρχει κάτι χειρότερο από το να μην πραγματοποιούνται οι επιθυμίες σου? Το να πραγματοποιηθούν. Όσκαρ Ουάιλντ. Γιατί εμένα δεν μ' άκουγε, δεν ήθελε να μ' ακούσει. Η δικιά μου είναι χειρότερη, σου λέω, θα με δει κιόλας. Ναι. Λουλούδια δοκιμάσαμε? Δεν δοκιμάσαμε. Λοιπόν, λουλούδια μαζί με συγγνώμη είναι φοβερό συνδυασμό. Αισιόδοξο είναι κάποιο που δεν έχει πολλέ εμπειρίε. Φώτη Τσιγδέμου. Ρε, αϊ παράτα μα μετά από φθέγματα. Αϊ παράτα μα. Αγόρια, ελάτε, σα θέλω. Κατάλαβα, τζάμπα τη και με τι λάμπε δεν πρόκειται να μπει ευρώ εδώ μέσα. Πού θα πάμε? Σα χρειάζομαι για μια αντρική υπόθεση. Εγώ έχω την ταβέρνα. Αυτό έχει την ταβέρνα, δεν μπορεί. Ρε, άντε, πάμε να τελειώνουμε αυτή την ιστορία. Πάμε να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Έλα, μωρό. Μπορώ. Ναι, ήρθαν οι καλύτεροι πελάτες στο μαγαζί και επειδή αφήσανε πάρα πολλά λεφτά, λέω να το κλείσω για σήμερα. Λοιπόν, στο γνωστό σημείο, έτσι. Άντε, τη χερούλα σου φέξε πάλι, θα με δεις. Που να με κάψεις κεραυνός, ρε Μάκη, θα έρθει ο υδροπληκτός και δεν έχω να τον πληρώσω. Έρχομαι να μου δώσεις. Έφτασα, έφτασα. Τι? Πλυντήριο αυτοκινήτων. Πού είμαι, ρε παιδιά? Ο Μάκης και η Φέδαρη. Μάλιστα, Μάκη. Λοιπόν, αυτό είναι ένα σουγκάρι. Με προσέχετε όλοι. Απ' τη μια πλευρά είναι λίγο, απ' την άλλη κατσαρό. Ποια θα το πιάσει πρώτη? Εγώ. Πώς είπαμε σένα, ρε? Μπάρμπαρα. Μπάρμπαρα, ναι, ρε, Μπάρμπαρα. Για έλα, ρε, Μπάρμπαρα, να δω. Το κεράκι εκεί επάνω, έτσι, από εδώ. Το πιάνουμε και με απαλές, κυκλικές κινήσεις καθαρίζουμε. Εσύ που είσαι και ψηλή, μπορείς να φτάνει και μέχρι απέναντι, κατάλαβες? Μα και τι γίνεται εδώ? Γατούλα, όχι, πες μου. Πες μου ποιος είναι ο επιχειρηματίας της χρονιάς. Αυτή την εφεύρεση την έχω ονομάσει ολοκληρωτικό καθάρισμα. Ολοκληρωτικό καθάρισμα. Αν είναι άντρας οδηγός, ναι, καθαρίζουν οι γυναίκες. Αν είναι γυναίκα, καθαρίζουν οι άντρες. Έχω παραγγείλει κάτι πέδαρους, αλλά θα έρθουν αύριο, γι' αυτό πήρα τα παιδιά. Ωραία εφεύρεση, Μάκη μου, και δεν την έχει σκεφτεί και κανένας. Να σου πω, μπορείς να δώσεις μερικά φυλάδια στο σχολείο στους γονείς. Ναι, γιατί ποιος να σκεφτεί, ας πούμε, να βάλει 4 τσίτσιδες κοπέλες να τρίβουν τα βυζιά τους στα παρμπρίζ? Όχι, η βασική ιδέα, ναι, ήταν να είναι μηχανική. Α. Αλλά τα κορίτσια δεν ξέρουν ούτε που είναι ο λευγές, κατάλαβες. Κρίμα. Αλλά μόλις τις τρώσω, ναι, θα τις ρίξω στη λαμαρίνα. Ωραία. Και μετά θα γίνω επιχειρηματίας χρονιάς. Όχι, μα.
Μάκη μου, ο χωρισμένος επιχειρηματίας της χρονιάς θα γίνεις. Βίκη, πού πας? Πάω να σηκώσω τα λεφτά από τον κοινό μας λογαριασμό να τα βάλω σε ένα δικό μου. Έτσι κάνουν οι έξυπνες γυναίκες πριν από το διαζύγιο, Μάκη μου. Άντε για τώρα. Βίκη, Βικάκη. Λοιπόν, κορίτσια, που είχαμε μείνει? Μας δείχνατε πως να καθαρίζουμε το μπαρμπρίζ, κύριε Μάκη. Ναι ρε Μπάρμπαρα, ναι ρε Μπάρμπαρα. Για πάμε πάλι. Έτσι, έτσι. Στρογγυλές κι εμείς, έτσι, γύρω, γύρω. Άρε Μπάρμπαρα, άρε Μπάρμπαρα. Μαθαίνεις γρήγορα, βλέπω, ε. Εγώ αποφάσισα να βρω την ηρεμία μου. Δεν πήγαινε άλλο με αυτή την κατάσταση. Κι εγώ κουράστηκα πολύ με το Μίτσο. Θα βρω κι εγώ έναν Άλεξ να ηρεμήσω. Να ηρεμήσουμε. Έτσι. Και μάλιστα θα το πω τώρα αμέσως. Τελειώσαμε και αντίο. Ούτε αγάπες και λουλούδια, ούτε μηνύματα, ούτε τίποτα. Εγώ και να το πω θα το καταλάβει, γιατί πρόκειται και για μαυροτσούκαλο. Πες το εσύ με τον τρόπο που ξέρεις και θα καταλάβει. Πάμε να τους το πούμε να τελειώνουμε. Να τελειώνουμε. Πρέπει να στεγνώσουν και τα νύχια πρώτα. Α, είναι και τα νύχια, τα ξέχασα. Καλά, μην τέφησες έτσι, δεν πήρανε και φωτιά. Τα μικρά τα δεντράκια, παιδιά, για να αναπτυχθούν, χρειάζονται αέρα, θέλουν να ανασένουν. Έτσι λοιπόν κάνουμε μια λακκουβίτσα μεγάλη, καθαρίζουμε, βάζουμε μέσα το δεντράκι μας για να μπορεί να φωτίζεται. Αυτή η λακκούβα αυτό προσφέρει. Και όταν χρειάζεται, παιδιά, το... να βάλουμε στο κλαδί, να περιποιηθούμε το κλαδί, δεν πειράζουμε ποτέ αυτά εδώ, τα ματάκια. Καλά. Ο κουνιάδος σου πώς και ήρθε μαζί μας στην εκδρομή? Μόλις έμαθα ότι θα έρθεις και εσύ, αμέσως να τρέξει. Λες? Βέβαια, δεν βλέπεις πως ελίκο κοιτάζει? Λες? Ναι, αλλά και εσύ δεν πας πίσω. Λες? Τι εννοείς? Εννοώ ότι στο πρόσφατο παρελθόν έχεις δώσει δείγματα πολύ θερμής γυναίκας. Όχι, όχι, σε παρακαλώ πολύ, μη μου το θυμίζεις αυτό το χριστουγεννιάτικο, κολλάζομαι. Καλά, μην κολλάζεσαι και τόσο. Όχι, κολλάζομαι, σε παρακαλώ. Έχει καμιά μπύρα? Always stand. The young folks just like jitter back. The old folks also cataract. An answer check can never be found. As people dead, they don't sit down. Αυτές είναι επιχειρήσεις, φίλε μου. Άλλο να δουλεύεις με τους γραβατάκηδες και άλλο με τα κορίτσια. Έχουμε και τα τυχερά μας. Μίτσο! Τι κάνεις εκεί, ρε? Πάρε μία για τα ηλεκτρονικά, μία για τις Ολλανδέζες, μία γιατί έτσι μου ήρθε. Τι έπαθε η Αφρούλα? Τι έπαθε? Σας ψάχνουμε σε όλη τη γειτονιά και εσείς είστε εδώ με αυτές τις... Ποιες είναι αυτές? Κορίτσια, αυτές είναι η καινούρια μου επιχειρηματική ιδέα. Όχι, πείτε μου έναν, ναι, που δεν θα έρθει εδώ. Όχι, πείτε μου έναν. Το Μίτσο! Τι έγινε, μωρό μου, ζηλέψαμε? Μίτσο, πρόσεχε τις δεξιές. Μας ψάχνατε, είπες. Ναι, σας ψάχναμε. Για κάτι συγκεκριμένο ή έτσι? Για κάτι συγκεκριμένο και έτσι. Δηλαδή, ήθελες να μου πεις κάτι? Ναι, ήθελα να σου πω ότι... Ότι? Ότι το ξέρετε ότι με αυτά που κάνετε υποτιμάτε τη γυναίκα. Υποτιμάμε τη γυναίκα. Τα κορίτσια ψάχνουν για δουλειά. Τι να σου πω, ρε Μάρκο, κάθε φορά με εκπλήσεις. Εντάξει, μωρό μου. Δυσάρεστα. Τώρα, ρε Βάκη, γιατί το κάνεις αυτό? Τι ήταν αυτό που είπες? Αν είναι δυνατόν. Ρε παιδιά, τι έκανα, τι έπαθε. Την έκανες να ζηλέψει, μπράβο Μάρκο. Ρε παιδιά, λέτε να ζηλέψει και δικιά μου? Η γατούλα, ντε. Έλα, πάμε στις δουλειές μας. Αφρούλα, κορίτσι μου, φύγεσαι. Έλα ρε. Όχι, Βανέσα, κορίτσι μου, εσύ. Έτσι, από εδώ. Κορίτσια, με έχετε κουράσει. Από εδώ, το πιάνω με την τραβάμε. Έλα. Φίλοι μου, θέλω να σου δείξω κάτι. Πες μου, μου το δώσε ο Θανάσης. Είπε ότι το αρέσω πολύ και σήμερα θέλει να μου δώσει ένα φιλί. Ωραία, πολύ ωραία. Πρέπει να φτιάξει τα μαλλιά μου. Ναι, γιατί αν δεν φτιάξει τα μαλλιά σου δεν θα γίνει κατάσταση. Για περίμενε μισό. Γιονύση. Ναι, παιδί μου. Να σου πω λίγο. Πες μου. Ο Θανάσης δεν είναι καλά. Τίποτα καινούργιο έχεις να μας πεις? Πριν λίγο μου έδωσε αυτό το σημείο μου.
Μου αρέσει πολύ και σήμερα θέλω πολύ να σου δώσω ένα φιλί, Θανάση. Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω αυτό το παιδί. Δεν γίνεται ρε παιδί με αυτό. Είσαστε αδέρφια. Αδέρφια, το έχω πει πάνω από 350.000 φορές. Περίπου. Αυτός μου είπε θα είσαι εδώ για τον Άκη. Τον Άκη. Ναι, τον Άκη. Τον Προχώ. Αυτόν. Δεν πάμε καλά. Του Άκη του αρέσει η Κωνσταντίνα. Α. Διονύση, νομίζω ότι ο Θανάσης θα κάνει όλα αυτά επειδή με ζηλεύει. Άστο. Άστο θέμα του Θανάση θα το αναλάβω εγώ προσωπικά. Κατάλαβα. Ναι, με ξέρουν καλά. Καλά, σήμερα θα γίνει τη τρελή. Αυτός ποιος είναι πάλι? Είμαι η Σουζάννα. Είμαι η Τζέσικα. Είμαι η Βανέσα. Είμαι η Μπάρμπαρα. Και εγώ είμαι ο Μάκης. Ιδιοκτήτης του πλυντηρίου, ο Μάκης και η Πέδαρη. Μέχρι τώρα, το πλήσιμο του αυτοκινήτου σας ήταν κάτι βαρετό. Από σήμερα όμως, στο πλυντήριο του Μάκη μετατρέπεται σε ένα ταξίδι στη χώρα της φαντασίας. Χριστέ μου, τώρα διαφημίζουμε την ξεφτύλα μας και στην τηλεόραση. Η Βιγένεια, τα Θεία Ζυγένα κρυβά. Πάρθυνα, χρυσό μου, πάρθυνα. Καλέ, τι ωραίες κοπέλες. Τι τρώνε αυτές και γίνονται έτσι. Θέλω απόλυτη ησυχία. Δεν θα κάνετε φασαρία. Δεν θα χοροπηδάτε στα κρεβάτια και δεν θέλω να πετάτε μπουγέλα. Γενικώς θέλω να είστε ευλόγησον. Καλά, καλά, Αγλαία μου. Να σου πω. Εμείς οι δύο θα κοιμηθούμε εδώ. Ο Θανάσης με τον Άκη σε αυτό το δωμάτιο. Κωνσταντίνα με τη Φίφη εδώ. Α, και πάω να βολέψω και το Διονύση με το Σπύριο γιατί τα έχουν λίγο χαμένα. Ναι, ευλόγησον, ευλόγησον. Σας γιατί μαρμαρώσατε. Στα δωμάτια σας, γρήγορα. Λοιπόν, επαναλαμβάνω. Δεν θα κάνετε φασαρία. Δεν θα χοροπηδάτε στα κρεβάτια, δεν θα παίζετε μπουγέλα και γενικώς, όπως είπαμε, πρέπει να είστε ευλόγησον. Λοιπόν, αυτό είναι το δωμάτιό σας. Το κλειδάκι σας, η καρτούλα σας, καλή ξεκούραση. Ποια περίμενε, τι καλή ξεκούραση. Εγώ θα κοιμηθώ εδώ και εσύ αλλού. Μόνο κλειδάκι το ξενοδοχείο. Μπορεί να κοιμηθεί ο Σπύρος με την Αγγλαία. Μπορώ. Τέλος πάντων, είπαμε οι άντρες με τους άντρες και οι γυναίκες με τις γυναίκες. Για κάτσε, μου ξέρω το. Οι άντρες με τους άντρες και οι γυναίκες με τις γυναίκες. Αλλά εδώ τέλος πάντων είναι εξοχή. Μπορεί να μας έρθει η όρεξη για κάτι άλλο, να γίνει καμιά φάση, να γίνει λίγο παιχνίδι. Μην το κουράζεις, Διονύση, δεν θα γίνει παιχνίδι. Καλύτερα, λιονταράκι. Τι είπε η Ελένη τώρα ακριβώς? Ότι θα παίξει μόνος σου. Εσύ να μία θα παίξεις. Συνηθισμένο το γουνάμι τα χιόνια, αδερφέ. Παίρνα βουνό, παίρνα. Τι να ξέρει το χιόνι, μην αρρώσεις. Φως! Ότι θα κοιμόμουν στο ίδιο κρεβάτι με τον αδερφό μου δεν το περίμενα. Βλέπω διάλεξες πλευρά, ε. Σπύρο μου, εδώ δεν ήρθαμε να κοιμηθούμε. Ήρθαμε για να ρίξεις εσύ την Αγλαία και εγώ για να κάνω τον ρηχτοφύλακα. Τη βλέπεις εσύ θερμή? Τι θερμή, τι θα πει θερμή. Θρησκευτικού είναι η γυναίκα, αυτή θα στην πέσει. Εσύ πρέπει να κάνεις την πρώτη κίνηση, τι είναι. Αλλά έχεις καμιά σχέση εσύ με τη φινέτσα τη δική μου? Ποια? Σπύρο μου, είναι πράγμα αυτό. Είναι φανέλα, αυτό το σόβρακο με αυτές τις κάλτσες, με τις τρίχες στο πόδι, σαν χιμπατζής, ξύνεσαι και σαν παλιάλογο. Απορώ πως κάνεις σεξ. Τι κάνω? Σπύρο, θα σε ρωτήσω κάτι να μου απαντήσεις ειλικρινά. Πόσο καιρό έχεις να βρεθεί στο κρεβάτι με γυναίκα? Παρασκευή είναι σήμερα. Mm-hmm. Μία, δύο, τρεις, από τον Νοέμβρη. Σκεπάσου, παρακαλώ. Σκεπάσου. Δεν θα τις βγάλεις κάλτσες? Γιατί? Αυτά είναι, βέβαια. Μακάρι να χρυκιά την τύχη τη δική μου. Ωπω. Έλα, τι έγινε? Το γράψα, έκλει. Σπυράκο, είμαι τρελή και παλαβή για σένα. Σε περιμένω στο δωμάτιό μου στις 12. Αγλαία. Τρομερό. Ασύλληπτο. Θα ζήσουμε μεγάλες στιγμές. Για πάμε να τη ζήσουμε. Τι θόρυβος ήταν. Ωπα. Σπυράκο, είμαι τρελή και παλαβή για σένα. Σε περιμένω στο δωμάτιό μου στις 12. Αγλαία. Μπράβο, Αγλαία. Να τα η Αγλαία. Αν είναι πειραγμένη και η Αγλαία. Ξύπνα, ρε. Ξύπνα, ρε, εσύ κοιμάσαι και ροχαλίζεις και τύχεις σου δουλεύει. Ξύπνα, ρε, σου λέω!